Ο κ. Κωνσταντόπουλος, βουλευτής Πιερίας. Παρακαλώ. Ευχαριστώ κύριε Δημάρχε. Νομίζω ότι εκπροσωπείται το Υπουργείο Υποδομών Μεταφορών και Δικτύων και την ανήσυχη γενική γραμματεία, ουσιαστικά δηλαδή είστε οι θεματοφύλακες του δημοσίου συμφέροντος. Ό,τι αυτό συνεπάγεται. Είχαμε την ευκαιρία να τα πούμε επί ώρες και στην Αθήνα με την Επιτροπή του Κορινού, όπου άκουσα με προσοχή τις απόψεις σας. Σας υπενθύμισα και τότε ότι το κράτος έχει μια συνέχεια. Σας υπενθύμισα την ανακοίνωση τύπου που είχε βγάλει το ίδιο Υπουργείο στις 16 Απριλίου του 2008, υπογράφοντας τον τότε Υπουργό του κ. Σουφλιά, παρουσία των τότε βουλευτών του νομού, του κ. Αμυρίδη, του κ. Καρπούζα, του κ. Κοδήμου και του υποφαινόμενου. Παρουσία των ομάδων Πιερίας του κ. Παπαστεργίου, Δημάρχων Εκκινίου, Ανατολικού Ολύμπου, Κορινού, Ρήθνας, ο οποίος τότε είχε διαβεβαιώσει ότι ο ημικόμος του Κορινού θα μετατραπεί σε πληρικόμο. Είχε δώσει διαβεβαιώσεις ότι η περιοχή δεν θα παθεί εύθραυμα και επιλέξει και πει, είχε παρομοιάσει τη συγκεκριμένη γέφυρα σαν την βασική στεφανία αρτηρία της καρδιάς μας για την περιοχή εκείνη. Και όπως η καρδιά δεν μπορεί να λειτουργήσει με πολλά αρτηρίδια, έτσι και η περιοχή δεν μπορεί να κυκλοφορήσει με τις μελέτες τις οποίες μας δίδεται για να γίνει κυκλοφορία μέχρι τους 18 χιλιόμετρα και 1 χιλιόμετρο. Όταν χθες το βράδυ μιλήσαμε με τον κ. Χρυσοχοΐδη, έμεινε έκπληκτος από τις λύσεις που προτείνεται. Ξέρω ότι κατέθεσε επίκαιρη ερώτηση, θα συζητηθεί την Παρασκευή το πρωί, παρουσία του κ. Χρυσοχοΐδη στη Βουλή, ζωντανά, όπου φυσικά ήθελα να προϋπάρχει η σημερινή σύσκεψη και τα αποτελέσματα της υπάρχουσας σύσκεψης. Και ο ίδιος ο Υπουργός με έκπληξη άκουσε τις κοινωνικές επιπτώσεις, τις δραματικές επιπτώσεις σε όλη την περιοχή, τις οποίες δεν εγνώρισε και τις λύσεις τις οποίες προτείνεται. Καθίσαμε, μεταφράσαμε λέξη προς λέξη αυτή τη μελέτη, την οποία υπογράφουν τεχνική έκθεση. Αυτή την τεχνική έκθεση, την οπτική επιθεώρηση, την οποία υπογράφουν, δεν τους γνωρίζω, ο κύριος Λεκλέρκ, ο κύριος Μπονέ, ο κύριος Πεσουάλ κτλ. Επιβλέπει η Parson International, μελετητική Corporate Pathology. Σας διαβάσαμε λέξη προς λέξη στα σημεία, τις επισημάνσεις, ό,τι λένε οι μελετητές και φυσικά αυτή είναι μια οπτική επιθεώρηση, επαναλαμβάνω. Το δημόσιο, η οποία βλέπει το συμφέρον και το βλέπει καθαρά τεχνικά. Εκτός από την τεχνική οπτική γωνία υπάρχει το δημόσιο συμφέρον. Και το δημόσιο συμφέρον είναι αυτή η κάτι που βλέπετε εδώ, όλοι οι φορείς. Είναι το υπέρτατο δημόσιο συμφέρον. Και νομοθετούμε στη Βουλή και νομοθετήσαμε όντως για την επανεκκίνηση των μεγάλων έργων. Την επανεκκίνηση των μεγάλων έργων δεν το νομοθετήσαμε για τις τεχνικές εταιρείες. Την νομοθετήσαμε βλέποντας πάνω απ' όλα το δημόσιο συμφέρον της χώρας. Την απόσποντη λειτουργία της κοινωνίας, της οικονομίας. Δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι το 2014 θα χρειαστεί να γκρεμίσουμε γέφυρες, να απομονώσουμε περιοχές, να υποστούν έμφερμα οι κάτοικοι, να μην μπορούν τα παιδιά να πάνε στο σχολείο, να μην μπορούν οι ασθενείς να επισκεφτούν το περιφερειακό ιατρείο και το κέντρο υγείας, να μην μπορούν να πάνε στα φαρμακεία της περιοχής, τα χωριά του πρώην Δήμου Κορινού που είναι πάνω από τη γέφυρα. Τώρα πεζούν τα κάτω Αγιάννης Τράμι
να διαλυθούν, να μην μπορούν να πάνε στην πρωτεύουσά τους. Οι υπόλοιποι δόποι να υποστούν όχι εμφράγματα, να έχουμε που κόλλουν τα προβλήματα με θέματα ασφάλειας, με θέματα υγείας, ότι αυτό συνεπάγεται. Οι τουρίστες οι οποίοι θα καταργήσουν την περιοχή εκεί το καλοκαίρι τις περιμένουμε, επί 2 καλοκαίρια εν μέσω οικονομικής κρίσης, θα τους πω πάτε αλλού φύγετε, 100.000 τουρίστες οι οποίοι έρχονται τα Σαββατοκύριακα εκεί. Άνθρωποι οι οποίοι επένδυσαν εν μέσω κρίσης, προγραμμάτισαν τη ζωή τους, κάναν καταστήματα, θα τους πούμε διαλύεστε. Όλα αυτά είναι παράπλευρες απώλειες. Προκειμένου να δημιουργηθεί η καινούργια γέφυρα, το οποίο τη θέλουμε νέο, όπως είπε και ο κ. Σουτιάς τότε, χωρίς όμως ότι αυτό άλλο συνεπάγεται. Και είχαμε κάνει μελέτες και είχαμε δει ότι μπορούν να γίνουν και τα ανθρακονήματα και τα παραπεταμένα ανθρακονήματα, είχαμε μιλήσει τότε, και ό,τι άλλο η σύγχρονη τεχνολογία επιβάλλει και προστάσει. Αυτά είναι το δημόσιο συμφέρον. Αυτό εκπροσωπείται, αγαπητοί μου φίλοι εδώ, το υπέρτατο δημόσιο συμφέρον. Αυτό και μόνο. Γι' αυτό και μόνο ορκιστήκαμε, δώσαμε όρκο. Και εμείς ως νομοθετικό σώμα, αλλά και εμείς, εσείς, ως υπάλληλοι του αρμόδιου Υπουργείου, δώσατε όρκο τιμής ότι υπέρτατος ο δικός των ενεργειών σας είναι το δημόσιο συμφέρον, αυτό και μόνο. Αυτό και μόνο. Και εδώ υπάρχουν ψυχές, υπάρχουν καρδιές, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κάθονται να σας ακούσουν και πρέπει να σας ακούσουν. Να δώσετε μια λύση. Αυτό πρέπει να πω, αυτά πρέπει να πω και εγώ στη Βουλή Καθάρη την Παρασκευή και ελπίζω ο Υπουργός να κατανοήσει το τεράστιο πρόβλημα το οποίο δημιουργείται, να δώσει τελική λύση όσο οφείλει να τη δώσει, ως έντιμος πολιτικός άνδρας να δώσει τελική λύση ο Υπουργός, λαμβάνοντας υπόψη φυσικά τις παρατηρήσεις σας, αλλά και τις θετικές παρατηρήσεις, κύριε Κόκλα, τις δικές σας και των συνεργατών σας. Σας ευχαριστώ και για προχθές και για σήμερα. Θέλω να πιστεύω ότι είναι μια ώρα ευθύνης για όλους μας, ανεξαιρέτως, και πρέπει να δοθεί εδώ και τώρα μια λύση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ κύριε Βουλευτά.